κουλάκι μου. Ρε, να φορέσει την οδική ασφάλεια. Να του πάει. Τρέξει μου ήθελες μαλάκα πάρτα. Τι τρέχει πρώτα να κάνουμε, μαλάκα, σαν τη γιαγιά με τρέχει. Κόζα ρε κόλλο. Τι φτύνει τρέχει αυτό. Να κάνεις δίαιτα. Δώσε σε έναν άλλον και ρίξε μας μια γυργερή εσύ. Οκ, έλα ρε, κάτα. Περίμενε. Να φτιάξει το μάλλον. Μαλάκα. Έλα φύγε, εγώ τραβάω. Ρε σκάσε το βρήκα. Θα τραβά μάκρια. Ρε, το βρήκα το σλόγγαν, σκάσε, Κόζα. Χωράει, δεν χωράει. Θα βρεις, θα βρει τα τρέα. Μαλάκα, όχι προς τα εκεί για να σκάσουμε πόρους καλαμάτι του δάσκου. Κούρτο Πακιστανό μαζεύει σκουπίδια που βρήκε. Ρε, θα μου έρθει και η φυσία! Ρίξτε τους μέσα! Έλα πάμε! Προς τα πίσω τώρα! Λοιπόν, εγώ πάω! Σταμάξε, λέ. Φίξου μωρό! Και λες ότι γράφτηκε στο γυμναστήριο, τρομάρα σου. Ρε, έχει ανατατόριο ταχύτητα στα 30, ρε. Πού τρέχετε, ρε. Φίλε, τρόμαξα! Τώρα, με φόρα! Με φόρα! Τώρα στο πισέρα μας! Τώρα σε δεις 35! Γελάνε κι άλλο, Είστε μαλάκες! Βάλει στο παιδί! Όχι μαλάκα, τώρα είσαι στο συνοή! Μας πιάσανε! Ρε, εγκαταλείψε το πλοίο! Μαλάκα θέλω να στείλει και έτσι όπως είσαι να τους πει μπα! Να φύγουν, λέει, εκεί. Κόντι θα ανέβεις να σε πάω μια βόλτα! Όχι ρε μαλάκα, δεν παίζει. Το κλείνω! Όχι! Η Λίλη πάει για ψώνια στα ΑΒ να χαζέψει μουστάρδες. Να πάρουμε ένα καλύτερο πλάνο. Πού είσαι, δεν σε βλέπω. Ναι, μαλάκα, άστο κάπου να το φύγουμε το γυριμά και ανεβούμε! Να παρκάρω! Πάμε και παλάρι μαζί με αυτό! Πάμε και παλάρι μαζί με αυτό! Όχι ρε μαλάκα, θα μας το πάνε όταν παρκάρουμε ξανά, εδώ που έχει σκοτεινιά! Ναι ρε μαλάκα, να το πάρω και Ρε μαλάκα, πάμε! Ναι ρε μαλάκα, θα το πάρω! Ρε κάτσε ρε μαλάκα.